Αυτά είναι τα αγαπημένα γκολ των θρύλων του ποδοσφαίρου, με απίστευτες ιστορίες πίσω τους. Το τελευταίο είναι εντελώς τρελό. Νούμερο 5. Ο Ρομπέρτο Κάρλος διαλέγει το αδύνατο γκολ του κόντρα στην Τενερίφη. Είπε, ούτε εγώ ξέρω πώς το έκανα. Νούμερο 4. Το αγαπημένο γκολ του Ζιζού, το εκπληκτικό βολέ κόντρα στη Leverkusen στον τελικό Champions League. Το αποκαλεί πρώτο και τελευταίο τρόπαιο Champions League, με γκολ αξέχαστο όσο και η νίκη. Νούμερο 3. Το αγαπημένο γκολ του Ρονάλντο, το ψαλιδάκι κόντρα στη Juventus. Είπε, μόνο μια νύχτα με την Τζιο, απόλαυσα περισσότερο από αυτό το γκολ. Νούμερο 2. Το κορυφαίο γκολ του Μέση στον ημιτελικό Champions League με τη Real, κάνοντας την άμυνα να εξαφανιστεί. Ο Μέση δεν χρειαζόταν να το συγκρίνει με τίποτα, ήταν ήδη μαγικό. Νούμερο 1. Το αγαπημένο του Ζλάταν, το ψαλίδι 35 γιαρδών κόντρα στην Αγγλία. Είπε, διάλεξα αυτό το γκολ γιατί κανείς δεν θα το ξανακάνει. Και μάλλον έχει δίκιο. Αν συμφωνείτε, πατήστε like